Δήμαρχε, που φωνάζουμε, που απαιτούμε το δικαίωμά μας στην υγεία, στο υπέρτατο κοινωνικό αγαθό. Σήμερα παρέλυσε η Κοζάνη. Σήμερα νέκρωσε η Κοζάνη. Αλλά οι πολίτες της είναι ζωντανοί, είναι όρθιοι και απαιτούν δημόσια δωρεάν υγεία για όλους. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους εκ μέρους του συντονιστικού, εκ μέρους του Δημοτικού Συμβουλίου που πήρε αυτή την πρωτοβουλία, γιατί η κατάσταση δεν πάει άλλο. Όμως θα μου επιτρέψετε να κάνω ιδιαίτερη μνήα στους επαγγελματίες, στον Εμπορικό Σύλλογο, στο Επιμελητήριο που αυτές τις μέρες, τις δύσκολες μέρες, τις μέρες που περνάμε, τις γιορτινές, που περιμένουν να κάνουν ένα μεροκάματο, σήμερα μπροστά σε αυτό το παλαϊκό αίτημα έχουν νεκρώσει την πόλη. Δεν δουλεύει τίποτα. Θέλω να πω επίσης ένα μεγάλο ευχαριστώ στην νεολαία, στους μαθητές, σε αυτούς που δεν έχουν παιδιατρική για να απευθυνθούν, που δεν έχουν παιδιατρική και τους αφορά άμεσα και είναι σήμερα εδώ. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους συλλόγους, σε όλους τους φορείς της περιοχής, οι οποίοι ανταποκρίθηκαν άμεσα στο κάλεσμα του Δήμου Κοζάνης και σήμερα με δεκάδες αποφάσεις των Διοικητικών Συμβουλίου, αλλά όχι μόνο και με την παρουσία τους εδώ, δίνουν το στίγμα, δίνουν το μεγάλο μας αίτημα, τη μεγάλη μας διεκδίκηση. Συμμετέχουν στο σημερινό συλλαλητήριο ο Δήμος Κοζάνης, η Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, η Ιερά Μητρόπολης Σερβίων και Κοζάνης, η Ιερά Μητρόπολης Χιατίστης, το Εργατικό Κέντρο Κοζάνης, το ΕΒΕ Κοζάνης, ο Εμπορικός Σύλλογος Κοζάνης, ο Ιατρικός Σύλλογος Κοζάνης, οι νοσοκομιακοί γιατροί του νομού μας, ο Φαρμακευτικός Σύλλογος Κοζάνης, το ΤΕΕ Δυτικής Μακεδονίας, ο Οδοντιατρικός Σύλλογος Κοζάνης, ο Δικηγορικός Σύλλογος Κοζάνης, το τμήμα ΑΔΔ, το νομαρχιακό τμήμα της ΑΔΔ, η ΕΛΜΕ, οι δάσκαλοι, το Οικονομικό Επιμελητήριο, ο Σύλλογος Λογιστών, τα Σωματεία της Ενέργειας, ο Σπάρτακος, η ΔΕΗ, η Ένωση, το ΣΕΕΝ, ο Σύλλογος Πολυτέχνων, ο Σύλλογος των Αναπήρων, τον ΑΜΕΑ, ο Σύλλογος των Νευροπαθών, το ΚΤΕΛ των Αστικών Συγκοινωνιών, το τοπικό τμήμα του Ερυθρού Σταυρού, ο Σύλλογος Γυναικών Κοζάνης, το Κέντρο Πρόληψης Ορίζοντες, ο Σύλλογος Καρκινοπαθών, ο Σύλλογος Ηλεκτίδα, ο Σύλλογος Τριτέκτων, η ΆΝΚΟ, ο Σύνδεσμος Συνταξιούχων, Δημοσίου Κοζάνης και Περιχώρων, το Περιφερειακό Τμήμα Διοίκησης Μακεδονίας του Πανελληνίου Συλλόγου Φυσικοθεραπευτών, αλλά είναι μαζί μας και οι καθαρίστριες της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης που σήμερα περνούν σε όλη την Ελλάδα. Και πάρα πολλοί άλλοι σύλλογοι, και θα ήθελα όσοι δεν ακούστηκαν να έρθουν κατά τη διάρκεια των ομιλιών να δηλώσουν τη συμμετοχή τους. Σε αυτό το συλλαλητήριο έχουμε τη συμμετοχή όμως όχι μόνο του Δήμου Κοζάνης. Εδώ είναι και ο Δήμος Βοήου με τον Δήμαρχό του, τον Δημήτρη τον Λαμπρόπουλο. Είναι ο Δήμος Σερβίων Βελβετού με επικεφαλής τον Δήμαρχό του τον Σάκη τον Κοσματόπουλο. Είναι η αντιπροσωπεία του Δήμου Εορδέας που και εκεί στο Ποδοσάκιο αντιμετωπίζουν τα ίδια προβλήματα με επικεφαλής τον Χρήστο τον Κατσίνα με τις πολλές ιδιότητες που τον συνοδεύουν. Φίλες και φίλοι, πολίτες της Κοζάνης, ξεκινάμε με ένα χαιρετισμό που θα κάνει ο σεβασμιότατος μας ο κύριος Παύλος από την Ιερά Μητρόπολη Σερβίων και Κοζάνης. Σεβασμιότατε. Λαέ της πόλεως της Κοζάνης και του νομού της Κοζάνης,
νέοι και νέες, αγωνιστείτε χωρίς αγώνα, χωρίς διαμαρτυρίες. Δεν επιτυγχάνετε τίποτα. Αυτό μαρτυρεί όχι μόνο η ιστορία μας ως έθνους και ως γένους, αλλά και η παγκόσμια ιστορία. Αρκεί ο αγώνας να είναι με ευπρέπεια και πολιτισμό, όπως αρμόζει στο DNA του λαού μας. Είναι δίκαιο το αίτημά σου. Είναι άγιον το αίτημά μας. Είναι η υπόθεση της υγείας. Για τον άνθρωπο την εικόνα του Θεού. Και αυτός ο άνθρωπος που είναι ο ναός του τριαδικού Θεού. Η Κοζάνη είναι το κέντρο της Δυτικής Μακεδονίας. Δεν υπερβάλλω, αυτή είναι η αλήθεια. Έχει λοιπόν κάθε δικαίωμα και το κράτος έχει την υποχρέωση να σκύψει με σεβασμό σε αυτό το κέντρο που λέγεται Κοζάνη, με ένα νοσοκομείο με αξιοπρέπεια, με υπεύθυνα πρόσωπα και την ίδια στιγμή με σεβασμό στον άνθρωπο. Σας χαίρομαι, σας καμαρώνω, με συγκινείτε, γιατί εκφράζεστε ελληνικά, εθνικά. Ο λαός μας λέγει μια παροιμία: εάν δεν κλάψει το μωρό, δεν το θυμάται η μητέρα του να του δώσει να φάει. Δεν είναι για το συγκεκριμένο, αλλά είναι στην ευρεία έννοια και ερμηνεία του. Οι άρχοντες όλοι εδώ παντός βαθμού, για να ακούσουν τη φωνή σας, να ακούσουν τον πόθον την καρδιά σας. Και η μάνα σας, η Εκκλησία, που γνωρίζετε πόσα προσφέρει ιδιαίτερα σε αυτόν τον καιρό και σε αυτές τις δύσκολες εποχές στον άνθρωπο. Όλοι εδώ, μια γροθιά, μια φωνή, και χαίρομαι και για τα παιδιά μας. Φοβάστε, διαμαρτυρηθείτε, απαιτήστε, αλλά πολιτισμένα, διότι εμείς οι μεγάλοι για σας αγωνιζόμαστε. Καλή επιτυχία. Ο Θεός μαζί μας και ο Άγιος Νικόλαος, ο πατέρας μας και παππούς μας, να μας σκεπάζει. Καλές γιορτές και πάλι καλή επιτυχία. Ο Θεός μαζί σας. Ευχαριστούμε τον Μητροπολίτη μας. Στη σημερινή συγκέντρωση συμμετέχει ο Σύλλογος Αιμοδοτών και Έφυρας Ζωής, ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, ο Σύλλογος Κοινωνικών Λειτουργών του Τμήματος Δυτικής Μακεδονίας, το Σωματείο της ΔΕΙΑΚ, η Ομοσπονδία Επαγγελματιών και Βιοτεχνών Νομού Κοζάνης, οι φίλοι της Βιβλιοθήκης. Είναι μαζί μας και ο βουλευτής, ο Γιώργος ο Κασαπίδης. Χαιρετισμό στη συγκέντρωσή μας έστειλε και ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, ο Μίμης ο Δημητριάδης. Παρακαλώ τον Περιφερειάρχη Δυτικής Μακεδονίας, τον Θόδωρο Βεγγαλιπίδη, για ένα χαιρετισμό στο σημαντικό συναντήριο. Καλημέρα και από μένα. Σήμερα μιλάει η κοινωνία των πολιτών. Είμαστε όλοι εδώ και ενώνουμε τη φωνή μας για να πούμε το αυτονόητο. Το δικαίωμα στη ζωή, το δικαίωμα να έχουμε πρόσβαση στο κορυφαίο ζήτημα που έχει να κάνει με την υγεία. Η υγεία για μας είναι αδιαπραγμάτευτη. Το ξέρουν πάρα πολύ καλά και οι προηγούμενοι που κυβέρνησαν και αυτοί που κυβερνούν σήμερα. Θέλω να ξέρετε
Τους έχουμε καταθέσει εδώ και μήνες ένα ολοκληρωμένο ρεαλιστικό σχέδιο για μια άλλη φιλοσοφία στον υγειονομικό χάρτη που πρέπει επιτέλους να υλοποιήσει η χώρα. Τη χάνει της αποδοχής και μετά από την τελευταία συνάντηση που είχαμε και τις δεσμεύσεις των δύο υπουργών. Και μάλιστα θα πάει στο Υπουργικό Συμβούλιο για να αποτελέσει πιλότο. Τι ζητάμε και με τη δική σας την παρουσία, που ξέρετε να αγωνίζεστε και να τεκμηριώνετε απόψεις. Δεν είναι τοπικιστικό το ζήτημα. Δεν είναι ένα θέμα που θέλουμε να ξεχωρίσουμε. Ζητάμε να μας δώσουν το δικαίωμα να εφαρμόσουμε αυτό το σχέδιο. Και δεσμευόμαστε ότι δεν θα υπάρχει κανένα κενό σε κανένα νοσοκομείο και δεν θα υπάρξουν ελλείψεις σε υποδομές. Τι φοβούνται? Αυτό πρέπει να αναλογιστούμε όλοι. Ο συγκεντρωτισμός απέτυχε. Το χθες το έδειξε. Αισιοδοξούμε ότι θα απελευθερωθούν οι δυνάμεις και μετά από τη σημερινή σας παρουσία επιτέλους το κεντρικό κράτος θα τολμήσει και θα κάνει αυτό που πρόβλεψαν οι ίδιοι που νομοθέτησαν ο Καλλικράτης. Να δώσουν τα νοσοκομεία στην περιφέρειά μας. Και τότε είμαι αισιόδοξος και με τη δική σας συνδρομή ότι όλοι μαζί θα μπορέσουμε και να τα λειτουργήσουμε και επιτέλους από αυτή τη γωνιά της Ελλάδας να διδάξουμε και συμπεριφορά και πολιτική νοοτροπία και κουλτούρα. Εύχομαι μετά και τη σημερινή συγκέντρωση να επιληθούν όλα τα προβλήματα. Καλό αγώνα! Την κεντρική ομιλία στο σημερινό μας συλλαλητήριο θα κάνει ο Δήμαρχος Κοζάνης, ο Λευτέρης ο Ιωαννίδης, με τη δική μας πρωτοβουλία ως Δήμος Κοζάνης, ως Δημοτικό Συμβούλιο, ξεκίνησε αυτός ο αγώνας και θα φτάσει μέχρι το τέλος, μέχρι τα νοσοκομεία μας να είναι όσοι όπως πρέπει για τους πολίτες μας. Δήμαρχε. Νομίζω, αγαπητέ Πρόεδρε, φίλες και φίλοι, ότι δεν θα φορούσε κανένας λόγος, καμιά κουβέντα, πλην μόνο η αποτύπωση της παρουσίας του κόσμου, η οποία είναι πραγματικά συγκλονιστική. Δεν το λέω ειλικρινά με καμία διάθεση εντυπωσιασμού, το λέω με πλήρη ειλικρίνεια. Νιώθω πάρα πολύ έτσι συγκινημένος και νομίζω ότι όλοι όσοι βρίσκονται εδώ από την εκπληκτική, από την ανέλπιστη, δεν ξέρω πώς θα μπορούσα να το χαρακτηρίσω, συμμετοχή των ανθρώπων. Και νομίζω πέρα από τα όσα θα μπορούσε να έχει ετοιμάσει κανείς σε ένα χαρτί με λέξεις, η εικόνα που θα αποτυπωθεί σήμερα, και νομίζω αυτή θα μείνει, είναι αυτό που θα στείλει το πολύ δυνατό μήνυμα. Είναι η συμμετοχή, από ό,τι φαίνεται, χιλιάδων ανθρώπων της Κοζάνης, της ευρύτερης περιοχής, προκειμένου να διεκδικήσουν το αυτονόητο. Και νομίζω ότι το δέος που νιώθω αυτή τη στιγμή ενώπιόν σας, θα πρέπει να το νιώσουν όλοι όσοι κρατούν τις τύχες των ζητημάτων της υγείας στα χέρια τους, όσοι σε οποιοδήποτε επίπεδο έχουν την ευθύνη των αποφάσεων και όσοι έχουν την ευθύνη και των κακών τυχών επιλογών τους. Αγαπητοί συμπολίτες, αγαπητές συμπολίτησες, εκπρόσωποι φορέων και οργανώσεων, φίλες και φίλοι, σήμερα από την Κοζάνη, με ενωμένες τις φωνές μας, αναδεικνύουμε ένα σοβαρό και χρόνιο πρόβλημα του τόπου μας. Την προβληματική λειτουργία του Μαμάτσιου Νοσοκομείου Κοζάνης. Εκφράζουμε την αγανάκτησή μας, διεκδικώντας τη σωστή λειτουργία του νοσοκομείου της περιοχής μας. Γιατί το δικαιούται και το αξίζει αυτό η πρωτεύουσα της Δυτικής Μακεδονίας και οι πάνω από 120.000 άνθρωποι που εξυπηρετεί με τη λειτουργία του. Αυτό που διεκδικούμε και ζητάμε είναι το απόλυτα αυτονόητο σε μια κοινωνία το 2016 και σε μια χώρα που θέλει να νιώθει ότι βρίσκεται στην καρδιά της Ευρώπης και όχι σε τριτοκοσμική κατάσταση. Εδώ και πολλά χρόνια η υγεία στην περιοχή μας περνά σοβαρότατη και βαθιά κρίση. Με τα μνημόνια, τις περικοπές, το πρόβλημα μεγάλωσε και έφτασε στο απροχώρητο. Το νοσοκομείο μας εδώ και χρόνια παρουσιάζει πολλά και σοβαρά προβλήματα στη λειτουργία του.
κυρίως ελλείψεις σε ιατρικό και λοιπό οικονομικό προσωπικό, το οποίο επί μήνες ή και χρόνια ακούμε πως έρχεται, αλλά ποτέ δεν φτάνει. Αποκορύφωμα σήμερα η υπολειτουργία σοβαρών, κρίσιμων και πρώτης γραμμής κλινικών. Η αλήθεια είναι πως η έως τώρα λειτουργία του νοσοκομείου, όπως δυστυχώς συμβαίνει σε πάρα πολλές δομές του δημόσιου τομέα, στηρίζεται στην φιλοτιμία των γιατρών και των εργαζομένων. Και πρέπει να τους ευχαριστήσουμε γι' αυτό. Δεν αρκεί όμως αυτό. Ούτε μπορεί η λειτουργία μιας δομής όπως ένα νοσοκομείο να στηρίζεται στην φιλοτιμία ορισμένων ανθρώπων. Απαιτείται η επαρκή στελέχωση, η ορθολογική και συστηματική λειτουργία του, που θα σέβεται τόσο τους ασθενείς όσο και τους γιατρούς και τους εργαζομένους και δεν θα τους εξουθενώνει με ό,τι κινδύνους αυτό συνεπάγεται. Πριν κάποια χρόνια, να υπενθυμίσω, με αφορμή τον άδικο θάνατο ενός μικρού παιδιού, μαζευτήκαμε σε τούτη την πλατεία για να εκφράσουμε την αγανάκτηση και την αγωνία μας για την κατάσταση των νοσοκομιακών δομών της περιοχής μας. Την αγωνία για το μέλλον και την ακεραιότητα των παιδιών μας. Σήμερα, και ως γονιός πλέον ο ίδιος, διακατέχομαι και εγώ από την ίδια αγωνία, που τώρα είναι ακόμα εντονότερη και είμαι σίγουρος πως διακατέχει τους πάντες και μας οδηγεί για μια ακόμα φορά συγκεντρωμένος σε αυτήν εδώ την πλατεία. Φίλες και φίλοι, σήμερα από εδώ, από την κεντρική πλατεία της Κοζάνης, οφείλουμε με όλη μας τη δύναμη να πούμε «Δεν πάει άλλο». Οφείλουμε να εκφράσουμε την αγανάκτησή μας, να πούμε ένα τεράστιο φτάνει. Δεν μπορούμε να συνεχίζουμε να αγωνιούμε για το επόμενο θύμα ενός ανεπαρκούς δημόσιου συστήματος υγείας. Αν συμβεί κάτι τέτοιο, δεν θα υπάρχουν δικαιολογίες και άλοθη για κανένα. Είναι γεγονός πως το δημόσιο σύστημα υγείας στη χώρα μας νοσεί συνολικά. Και είναι επίσης αλήθεια πως τα περισσότερα νοσοκομεία στη χώρα μας αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα. Πολλές τοπικές κοινωνίες έχουν εξισηκωθεί διεκδικώντας ολοκληρωμένη νοσοκομειακή περίθαλψη για την περιοχή τους. Παράλληλα λοιπόν με το αίτημά μας για την άρτια λειτουργία του νοσοκομείου μας, πρέπει να είναι σταθερή η διεκδίκησή μας για ένα ολοκληρωμένο δημόσιο σύστημα υγείας σε όλη τη χώρα και για όλους τους κατοίκους της. Σήμερα που η κρίση χτυπά την πόρτα της ελληνικής κοινωνίας, η ανάγκη για την υποστήριξη του δημόσιου συστήματος υγείας πρέπει να αποτελεί καθολικό αίτημα και προτεραιότητα για όλους μας και κυρίως για το ελληνικό κράτος. Ένα ελληνικό κράτος από το οποίο ιδίως εμείς οι Δυτικομακεδόνες έχουμε βαρεθεί να ακούμε υποσχέσεις για προσλήψεις γιατρών και υγειονομικού προσωπικού. Η περιοχή μας, φίλες και φίλοι, βιώνει μια πρωτοφανή οικονομική, κοινωνική και περιβαλλοντική κρίση. Γι' αυτό δικαιούται και αξίζει να έχει ένα ολοκληρωμένο σύστημα υγείας που να καλύπτει τις ιδιαίτερες ανάγκες μιας βιομηχανικής περιοχής και μιας περιοχής με μεγάλη ατμοσφαιρική ρύπανση. Θέλω κλείνοντας να πω και τα εξής. Ότι αδιαπραγμάτευτη κόκκινη γραμμή για μας είναι η σωστή λειτουργία του Μαμάτσιου Νοσοκομείου Κοζάνης άμεσα. Θα πρέπει ορισμένοι εντός και εκτός πως ουδεμία διακριτή, και να καταλάβουν πως ουδεμία διακριτή και ιδιαίτερη μεταχείριση δεν θα δεχτούμε. Το νοσοκομείο Κοζάνης καλύπτει σχεδόν τη μισή περιφέρεια. Εκτός από τον πολίτη της πόλης της Κοζάνης, εξυπηρετεί και τον κάτοικο του Πενταλόφου, του Τσοτηλίου, του Λιβαδερού, του Πολυρόχου και τόσων άλλων οικισμών σε όλη τη Δυτική Μακεδονία. Δεν πρόκειται όλοι εμείς, περισσότερο εγώ ως δήμαρχος, αλλά και το Δημοτικό Συμβούλιο Κοζάνης, να επιτρέψουμε οποιοδήποτε παιχνίδι σε βάρος της περιοχής και των κατοίκων μας. Πρέπει όμως παράλληλα να καταλάβουμε πως χρειάζεται συνεργασία και συντονισμός και σε περιφερειακό επίπεδο. Έχω ζητήσει από τον Περιφερειάρχη να ξεκινήσουμε έναν διάλογο για το πώς θέλουμε να διαμορφωθεί ο υγειονομικός χάρτης της περιοχής μας, εξασφαλίζοντας ικανοποιητική υγειονομική πρόσβαση στα δημόσια νοσοκομεία για όλους. Και προφανώς τη σωστή λειτουργία όλων των νοσοκομείων. Πρέπει να γίνει μια σοβαρή συζήτηση όλων των φορέων για το θέμα αυτό και ας αφήσουμε όλοι τον οποιοδήποτε στερεότυπο τοπικισμό μας και να αποδεχτούμε
πως αυτές τις εποχές η λύση θα πρέπει να είναι κοινή. Με τη σημερινή πολύ σημαντική συγκέντρωση, την πραγματικά παγκοζανίτικη αυτή συγκέντρωση, η οποία εκφράζει την αγωνία των ανθρώπων για την διαφύλαξη του πολύτιμου αγαθού της υγείας, στέλνουμε ένα ηχηρό μήνυμα ενότητας προς πολλές κατευθύνσεις. Η κοινωνία διεκδικεί και όταν το επιθυμεί, μπορεί με ειρηνικό πάντα τρόπο να δείχνει το δρόμο της διεκδίκησης, του αγώνα και του αποτελέσματος. Μετά λοιπόν από αυτή τη συγκέντρωση, αναμένουμε, διεκδικούμε, προσμένουμε άμεσα την ανταπόκριση όλων των αρμοδίων. Ειλικρινά σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου και οφείλω να ευχαριστήσω και όλους τους φορείς που συμμετείχαν σε αυτή την προσπάθεια, την πραγματικά συγκλονιστική, τους δημάρχους από τους όμορφους δήμους που εκφράζουν την ίδια αγωνία, των ίδιων όλων των ανθρώπων αυτών των περιοχών, τον Περιφερειάρχη και τους φορείς. Ειλικρινά πιστεύω πως μπορούμε εμείς εδώ στη Δυτική Μακεδονία να δείξουμε έναν άλλο δρόμο. Το αξίζουμε. Ευχαριστώ πολύ. Φίλες και φίλοι, από το σημερινό μεγάλο συλλαλητήριο δεν θα μπορούσε να αποσιάζει το ΤΕΙ Δυτικής Μακεδονίας, το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, το ΕΚΑΒ, οι εργαζόμενοι στο ΕΚΑΒ, οι οποίοι αντιμετωπίζουν και αυτοί τα ίδια σοβαρά προβλήματα και είναι αυτοί που είναι στην πρώτη γραμμή για την παροχή δημόσιας υγείας. Το ψήφισμα στη σημερινή μας συγκέντρωση θα διαβάσει εκ μέρους του συντονιστικού ο γιατρός και δημοτικός σύμβουλος ο Τάσος Σιδηράς και θα παρακαλούσα και τα υπόλοιπα μέλη του συντονιστικού να έρθουν πάνω δίπλα στον Τάσο για να ακουστεί το ψήφισμα της σημερινής συγκέντρωσης. Ψήφισμα διαμαρτυρίας των πολιτών της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης. Από τις πολιτικές λιτότητας που εφαρμόζονται τα τελευταία χρόνια στην πατρίδα μας και έχουν δημιουργήσει ένα περιβάλλον καταστροφής σε ολόκληρο το κοινωνικό φάσμα, δεν εξαιρέθηκαν ούτε οι δομές του ΕΣΥ. Θύμα αυτών των ανάλγητων πολιτικών αποτελεί και το Μαμάτσιο νοσοκομείο, το οποίο οδηγήθηκε σε στελεχειακή κατάρρευση, μηδέ εξαιρουμένων και των υπόλοιπων δομών υγείας στην Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης. Τα αποτελέσματα των πολυδιαφημισμένων μεταρρυθμίσεων στον χώρο της υγείας είναι νοσοκομεία χωρίς γιατρούς, ασθενείς χωρίς φάρμακα, άνεργοι και ανασφάλιστοι χωρίς ή με περιορισμένη δυνατότητα πρόσβασης σε δημόσιες υπηρεσίες υγείας. Η αύξηση του αριθμού των ανέργων και των ανασφάλιστων σε συνδυασμό με τη μείωση των εισοδημάτων μας λόγω περικοπών και υπέρμετρης αύξησης κρατικής φορολόγησης και τη διαφαινόμενη διάλυση των δομών κοινωνικής πρόνοιας και υγείας καθιστά εμάς, τους πολίτες, θύματα μιας άνευ προηγουμένου ανθρωπιστικής κρίσης από την οποία δεν φαίνεται να υπάρχει δρόμος διαφυγής. Επιπλέον, το γεωγραφικό ανάγλυφο της περιοχής μας, καθώς και το γεγονός ότι αποτελεί το ενεργειακό κέντρο της χώρας με σημαντική βιομηχανική δραστηριότητα, καθιστά ασφαλή τη λειτουργία του νοσοκομείου μας, πρωταρχική σημασία για τους πολίτες της Κοζάνης. Η σημερινή συγκέντρωση που οργανώνεται με τη συμμετοχή όλων των φορέων, πρωτοστατούσης της Δημοτικής Αρχής Κοζάνης και με τη συμπαράσταση των υπολείπων φορέων αυτοδιοίκησης Περιφερειακής Ενότητας, έχει ως αποκλειστικό σκοπό να δημοσιοποιήσει τη δυσαρέσκεια των πολιτών για τις εφαρμοζόμενες πολιτικές και να στείλει με δυνατή φωνή την απέτησή μας για δημόσιες και δωρεάν υπηρεσίες υγείας για όλους τους πολίτες, πλήρης τελέχος του Γενικού Νοσοκομείου Κοζάνης Μαμάτσιο,
αλλά και των υπόλοιπων υγειονομικών δομών της Περιφερειακής Ενότητας. Πλήρη ανάπτυξη και στελέχωση των μονάδων του ΕΚΑΒ. Κατάργηση του νόμου για τη δημιουργία της ανώνυμης εταιρείας χρηματοδότησης του δημόσιου συστήματος υγείας. Είμαστε πολίτες ευρωπαϊκής χώρας και όχι απρόσωποι λογιστικοί αριθμοί. Είμαστε πολίτες που εκτός από υποχρεώσεις προς το κράτος έχουν και δικαιώματα. Δικαιώματα που απορρέουν από το Σύνταγμα της χώρας και αυτά απαιτούμε να διασφαλιστούν ως αυτονόητα. Το αγαθό της υγείας είναι αδιαπραγμάτευτο και το απαιτούμε. Ευχαριστώ. Εγκρίνεται.